8 Ιουνίου 1821. Κομπότη, έξω από την Άρτα. 6 ώρες μάχης. Οι Τούρκοι υποχωρούν με βαριές απώλειες. Και τότε ένας Έλληνας οπλαρχηγός ανεβαίνει σε έναν βράχο. Δεν σηκώνει σημαία. Δεν φωνάζει «Ελευθερία ή θάνατος». Τι πάθατε, μωρέ! Πού πάτε! Γυρίστε πίσω, δεν τελειώσαμε! Σηκώνει τη φουστανέλα του και δείχνει σε έναν ολόκληρο Οθωμανικό στρατό τα οπίστια του. Κάπου απέναντι, ένας Τούρκος σκοπευτής σημαδεύει. Η σφαίρα περνάει μέσα από τον μυρό και τον βρίσκει εκεί ακριβώς που κανένας άντρας δεν θέλει να τον βρει σφαίρα. Ο άνθρωπος στον βράχο θα γίνει 6 χρόνια αργότερα ο αρχιστράτηγος που θα κρατήσει ζωντανή ολόκληρη την Επανάσταση. Λέγεται Γεώργιος Καραϊσκάκης και είναι ο μοναδικός ήρωας του 21 που, για να τον βάλει σε βίντεο, χρειάζεσαι μπιπ. Το πορτρέτο που ξέρετε από το σχολείο είναι ψέμα. Όχι στα γεγονότα, στη σιωπή. Γιατί ο πραγματικός Καραϊσκάκης ήταν, σύμφωνα με όσους τον έζησαν, εσχρολόγος καθ' υπερβολήν. Γλώσσα φύση αχαλήνωτος. Ένας, όπως γράφτηκε, αληθινός ποιητής της βομολοχίας. Κι όμως, αυτός ο άνθρωπος, το νόθο παιδί μιας καλόγριας, ο κατηγορούμενος για προδοσία, ο άνθρωπος που έβριζε κυβερνήσεις, πασάδες και συμμάχους με το ίδιο πάθος, έγινε η τελευταία ελπίδα μιας επανάστασης που πέθαινε. Πώς? Όσα θα ακούσετε είναι καταγεγραμμένα. Από αυτόπτες μάρτυρες, από μνημονεύματα και επιστολές. Δεν επινοήσαμε τίποτα. Δεν χρειάστηκε. Άνοιξη του 1782. Μέσα σε μια σπηλιά, μια γυναίκα γεννάει ολομόναχη. Λέγεται Ζωή Δημισκή. Είναι καλόγρια. Και η εγκυμοσύνη της είναι σκάνδαλο. Παράβαση κάθε όρκου που έδωσε. Ο πατέρας του παιδιού? Κατά την επικρατέστερη εκδοχή, ο κλεφταρματολός Δημήτριος Ίσκος. Κατά άλλους, ένας κλέφτης με το όνομα Αραπόγιανος. Το παιδί δεν θα μάθει ποτέ με σιγουριά. Αυτό που θα μάθει από πολύ νωρίς είναι το παρατσούκλι του, ο γιος της καλόγριας. Μεγαλώνει σε ένα χωριό των Αγράφων, στα χέρια μιας ξένης γυναίκας, ενώ η μητέρα του γυρνάει τα χωριά πουλώντας γιατροσόφια. Στα 8 του η μητέρα πεθαίνει και το χωριό, αντί να αγκαλιάσει το ορφανό, το διώχνει. Μούλος, μπάσταρδος, γύφτος. Ένα 8χρονο παιδί μόνο του εγκαθίσταται σε μια σπηλιά. Επιβιώνει κλέβοντας φαγητό από τα σπίτια που το έδιωξαν και σιγά σιγά μαζεύει γύρω του κι άλλα παιδιά. Φτιάχνει τη δική του συμμορία. Εκεί, στη σπηλιά, γεννιέται κάτι ακόμα. Ένα τείχος από λέξεις. Αν ο κόσμος σε βρίζει πριν προλάβεις να μιλήσεις, μαθαίνεις να βρίζεις πρώτος και καλύτερα. Χρόνια μετά, ως ένας από τους πιο ισχυρούς άντρες της Ελλάδας, θα μιλήσει για τη μητέρα του με μια φράση που σε παγώνει και σε κάνει να γελάσεις ταυτόχρονα. Εμένα η μάνα μου έφαγε 40.000 πούτζους ώσπου να με γεννήσει. Δεν είναι απλώς βρισιά. Είναι ένας άνθρωπος που πήρε τη μεγαλύτερη ντροπή της ζωής του και την έκανε δικό του αστείο πριν προλάβει να την πει κανείς άλλος. Το ερώτημα είναι, πού πάει ένα τέτοιο παιδί? Πάει εκεί που πάνε όλοι οι απόκληροι της εποχής, στα βουνά, με τους κλέφτες. Γίνεται πρωτοπαλίκαρο του θρυλικού Κατσαντώνη. Μαθαίνει τον πόλεμο όπως γίνεται στα βουνά, με ενέδρες, με πείνα, με μπαρούτι. Κάποια στιγμή πέφτει στα χέρια του Αλή Πασά των Ιωαννίνων και ο πανούργος τύραννος, αντί να τον κρεμάσει, τον κρατάει κοντά του. Ο νεαρός με το αχαλήνωτο στόμα έχει κάτι που ο Αλής αναγνωρίζει. Τσαγανό που δεν αγοράζεται. Σωματοφύλακας του Πασά. Μετά αρματολός. Μετά διεκδικητής του αρματολικιού των Αγράφων, της πατρίδας που τον έδιωξε. Και το στόμα του? Το στόμα του γίνεται όπλο, εργαλείο και υπογραφή.
οι συμπολεμιστές του θα αναγκαστούν να το αποδεχτούν ως χούι, ελάττωμα χαρακτήρα, για να μπορούν απλώς να συνυπάρχουν μαζί του. Το 1821, όταν η Ελλάδα ξεσηκώνεται, ο γιος της Καλογριάς είναι 39 χρονών, σκληραγωγημένος, φιλόδοξος και έτοιμος. Η Επανάσταση δεν ξέρει ακόμα τι την περιμένει. Ιούνιος 1821. Κομπότη. Η σκηνή που είδατε στην αρχή. Η σφαίρα του Τούρκου σκοπευτή τον τραυματίζει σοβαρά. Οι πηγές διαφωνούν για το ακριβές σημείο και ειλικρινά, όσο πιο πολύ διαβάζεις τις περιγραφές, τόσο περισσότερο εύχεσαι να διαφωνούν. Το βέβαιο, η σφαίρα έχασε δύναμη περνώντας από τον μυρό. Η ζημιά στο πολύτιμο, όπως ο ίδιος το αποκαλούσε εργαλείο του, δεν ήταν ανεπανόρθωτη. Αναρρώνει και επιστρέφει στο μέτωπο με μια νέα απειλή προς τους εχθρούς. Το αποθεραπευμένο του όργανο θα τους τακτοποιούσε προσωπικά. Από εδώ και πέρα, ο Πούτζος δεν είναι απλώς λέξη. Είναι θεσμός. Ο Καραϊσκάκης, παραδίδεται, τον συμβουλευόταν πριν από κάθε μεγάλη απόφαση. Το 1823, ο Μουσταφά Πασάς της Σκόδρας κατεβαίνει στην Δυτική Στερεά με 20.000 άντρες. Στέλνει κατά το έθιμο εστολές στους οπλαρχηγούς. Προσκυνήστε να αποφύγουμε την αιματοχυσία. Μου γράφεις ένα μπουγιουρντί. Λέγεις να προσκυνήσω. Κι εγώ, Πασά μου, ρώτησα τον μπούτσον μου τον ίδιον και αυτός μου αποκρίθηκε να μη σε προσκυνήσω. Κι αν έλθεις κατά πάνω μου, ευθύς να πολεμήσω. Ιστορική ακρίβεια όμως. Παρά τη στεναρή θέση του συμβούλου του, ο Καραϊσκάκης εκείνη τη χρονιά αποσύρθηκε προς τα Επτάνησα. Πριν γελάσετε, υπήρχε λόγος. Στην Κεφαλονιά τον περίμεναν γιατροί. Η διάγνωση, φυματίωση βαριάς μορφής. Η ιατρική συμβουλή ουσιαστικά, πηγαίνετε κάπου ήσυχα να πεθάνετε. Κρατήστε το αυτό, θα έχει σημασία. Την ίδια περίοδο, ένας απεσταλμένος του Τούρκου διοικητή των Τρικάλων ανεβαίνει στα Άγραφα να βολιδοσκοπήσει τους αρματολούς. Ο άνθρωπος ήρθε για διπλωματία. Έφυγε με ό,τι πιο κοντινό σε τραύμα πολέμου μπορεί να προκαλέσει ο προφορικός λόγος. Τούρκε! Έλα, Εβρέ! Να ακούσεις τα κέρατά σας! Γαμώ την πίστη σας και το Μοχαμέτη σας! Ρε, τι θα ρεύσετε, κερατάδες! Να τον σκέφτε και αυτόν τον Σουλτάνο και τον βεζίρι σας και τον Σιλιχτάρ Μπόδα την πουτάνα! Σημειώστε, αυτό δεν ήταν έκρηξη θυμού. Ήταν διαπραγματευτική τακτική και απίστευτο κι όμως δούλευε. Στα βουνά της Ρούμελης, όποιος έβριζε τον Σουλτάνο κατάμουτρα και ζούσε να το διηγηθεί, κέρδιζε κάτι πιο πολύτιμο από κάστρα. Φήμη. Αλλά η μεγαλύτερη μάχη του δεν θα ήταν με τους Τούρκους. 1824. Η επαναστατική κυβέρνηση και προσωπικά ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, ο φαναριώτης με τα γυαλιά που ο Καραϊσκάκης αποκαλούσε Τζιογλάνη και Τεσσερομάτη, τον κατηγορεί για εσχάτη προδοσία. Ότι συνεννοήθηκε με τον Ομέρ Βριώνη να παραδώσει το Μεσολόγγι. Όταν μέσα σε αυτό το κλίμα ο οπλαρχηγός Νικόλαος Τουρνάρης του στέλνει προτάσεις συμφιλίωσης, η απάντηση είναι ένα αριστούργημα πολιτικής επιστολογραφίας. Γενναιότατε αδελφέ, καπετάν Νικόλα. Έχει και τουμπλέκια ο Πούτζος μου, έχει και τρουμπέτες. Όποια θέλω από τα δύο θα μεταχειριστώ. Μετάφραση. Μπορώ να παίξω και με τους Τούρκους και με τους Έλληνες. Και θα διαλέξω εγώ. Τα τουμπλέκια ήταν τα όργανα των Τούρκων υπέων, οι τρουμπέτες των επαναστατών. Την 1η Απριλίου 1824, όχι, δεν είναι πρωταπριλιάτικο, σέρνεται σε δίκη. Μέσα σε εκκλησία, στην Παναγία του Ετωλικού. Ο άνθρωπος που δικάζεται για προδοσία είναι ήδη τόσο άρρωστος από τη φυματίωση που δεν μπορεί να περπατήσει. Και εκεί, μπροστά στους δικαστές, εκτιλήσεται ίσως ο πιο απολαυστικός διάλογος που κατέγραψε ποτέ ελληνικό δικαστήριο. Απέναντί του, ο 80χρονος πρόκριτος Γαλάνης Μεγαπάνου. Μα γιατί να τα λέγεις έτσι, ενώ είσαι 50 χρονών? Το έχω χούει, κύριε Πάνο. Και εσύ, κύριε Πάνο, είσαι 80 χρονών. Μα το χούι δεν τα αφήνεις να γαμείς.
Καταδικάζεται. Του αφαιρούνται όλα τα αξιώματα. Εξορίζεται. Τη θανατική ποινή που ήλπιζαν κάποιοι δεν τόλμησε να την επιβάλλει κανείς. Έξω από το δικαστήριο περίμεναν τα οπλισμένα παλικάρια του. Φεύγει από το ιτωλικό πάνω σε φορείο, κουβαλητό από 4 άντρες. Ένας προδότης που δεν μπορεί ούτε να σταθεί όρθιος. Και το στόμα του ακμεότατο. Το 1825, μετά την πανολεθρία των κυβερνητικών στο κρεμμύδι απέναντι στον Ιμπραήμ, στέλνει στον πρόεδρο της κυβέρνησης, τον Ιδραίο Γεώργιο Κουντουριώτη, την εξής αξιολόγηση ηγεσίας. Ωραία Κουντουριώτη, νόμιζα θα είναι γεμάτο μυαλό το κεφάλι σου. Μα έχεις τόσο μυαλό όσο εγώ έχω σπόρο στα αρχίδια μου. Θυμηθείτε το κομπότι. Η φράση έχει ιατρικό υπόβαθρο. Ο άνθρωπος αυτοσαρκάζεται και προσβάλλει ταυτόχρονα σε 12 λέξεις. Όμως πίσω από το θέατρο κάτι πιο σκληρό. Η Επανάσταση τρώει τα παιδιά της με εμφύλιους, ενώ ο Ιμπραήμ ρημάζει τον Μοριά. Και ο πιο ικανός στρατιωτικός νους της Ρούμελης είναι παροπλισμένος, άρρωστος, στιγματισμένος. Ποιος ήταν τελικά αυτός ο άνθρωπος όταν δεν έβριζε? Στο σπίτι τα πράγματα δεν ήταν καλύτερα. Όταν κάποτε επισκέφτηκε τη γυναίκα του, την Γκόλφο, κάποιοι σωματοφύλακές του ρίχτηκαν στις ψυχοκόρες της. Τις διαμαρτυρίες της, ο σύζυγος απάντησε με αυτό που ο ίδιος προφανώς θεωρούσε καθησυχασμό. Έγνοια σου μωρή. Έχω και για σένα πούτζον. Μη μου χωλιάζεις. Ο δεύτερος γάμος του ήταν από μόνος του ανέκδοτο. Παντρεύτηκε την κόρη ενός τσιφλικά των αγράφων, του ίδιου ανθρώπου που τα προεπαναστατικά χρόνια έβλεπε τα κοπάδια και τα υποστατικά του να γίνονται τακτικός στόχος στις επιδρομές του μελλοντικού γαμπρού του. Φανταστείτε το πρώτο οικογενειακό τραπέζι. Ο γάμος κατέληξε ακόμα πιο θεαματικά. Σε μία στιγμή οργής πέταξε την εικόνα της μπροστά στα παλικάρια του. Και όμως, ο ίδιος άνθρωπος είχε ανάμεσα στους πιο εμπιστούς του μία μουσουλμάνα εξομότισσα, τη Μαριγό. Δεν μισούσε τις γυναίκες. Μισούσε μάλλον τους θεσμούς. Την οικογένεια που δεν είχε ποτέ. Γιατί υπήρχε ένα πράγμα που ο Καραϊσκάκης σεβόταν απόλυτα. Την μπέσα. Τον λόγο τιμής. Στον κόσμο που μεγάλωσε, προδοσίες, βεντέτες, ξεκαθαρίσματα ήταν το μόνο σταθερό σημείο. Ο Κίτσος Τζαβέλας το έμαθε ακριβά. Είχε συμμαχήσει με τον Καραϊσκάκη, μετά μαγάμου την κόρη του στρατηγού. Παράτησε τη συμφωνία για μία μεσολογγίτισσα. Όταν αργότερα ζήτησε βοήθεια με επιστολή σφραγισμένη με σταυρό, η απάντηση ήρθε σαν λεπίδα. Άνθρωπος όπου αρνείται το σταυρόν διαμουνεί. Δεν έπρεπε να βάνει σταυρόν στο γράμμα του και να καλεί σε βοήθεια. Προσέξτε το. Ακόμα και όταν έβριζε, είχε επιχείρημα. Αρνήθηκε στον σταυρό? Μην τον επικαλείσαι όταν ζητάς βοήθεια. Πίσω από το αχαλήνοτο στόμα δούλευε πάντα ένα μυαλό. Και το 1826 η Ελλάδα θα το χρειαστεί ολόκληρο. Απρίλιος 1826. Το Μεσολόγγι πέφτει. Η Επανάσταση στην 7η της χρονιά ψυχοραγεί. Η Ρούμελη προσκυνάει χωριό-χωριό. Και τότε η κυβέρνηση κάνει το αδιανόητο. Δίνει την αρχιστρατηγία της στερεάς στον προδότη, στον καταδικασμένο, στον φηματικό που οι γιατροί είχαν ξεγράψει πριν από 3 χρόνια. Ήταν η καλύτερη απόφαση που πήρε ποτέ. Νοέμβριος 1826. Αράχοβα. Ο Καραϊσκάκης, με πληροφορία από έναν καλόγερο που κρυφάκουσε τα σχέδια των Τουρκαλβανών, στείνει την τέλεια παγίδα. 7 μέρες μέσα στο χιόνι, με τη μάχη να δίνεται σπίτι το σπίτι γύρω από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Το εκστρατευτικό σώμα του Μουστάμπεϊ αφανίζεται. Ο ίδιος ο Μουστάμπεϊς νεκρός. Σχεδόν 2.000 εχθροί χαμένοι. Ο άνθρωπος που έφτεινε αίμα από τη φυματίωση μόλις πέτυχε τη νίκη που ξανάναψε την Επανάσταση σε όλη τη Ρούμελη. Οι νίκες συνεχίζονται. Δίστομο, εκαθάριση της στερεάς, ταπείνωση του Ομέρ Πασά της Εύβοιας. Μέσα σε έναν χειμώνα, ο ετοιμοθάνατος ελευθέρωσε σχεδόν τα πάντα. Άνοιξη 1827. Ο τελικός στόχος, η Αθήνα. Η Ακρόπολη πολιορκείται από τον Κιουταχή
και ο Καραϊσκάκης στείνει το στρατόπεδό του απέναντι, στο Κερατσίνι και τον Πειραιά. Μόνο που τώρα δεν διοικεί μόνος. Η Εθνοσυνέλευση έχει φέρει 2 επιφανείς ξένους, τον ναύαρχο Κόχραν και τον στρατηγό Τσόρτς. Οι Άγγλοι βιάζονται, θέλουν με τοπική επίθεση στην ανοιχτή πεδιάδα, ακριβώς το είδος μάχης όπου το τουρκικό ιππικό θερίζει. Ο Καραϊσκάκης, ο άνθρωπος που έμαθε πόλεμο στις σπηλιές και στα ταμπούρια, διαφωνεί με όλη του την ψυχή. 22 Απριλίου 1827. Ο αρχιστράτηγος καίγεται στον πυρετό ξαπλωμένος στη σκηνή του. Έξω, χωρίς διαταγή, ξεσπάει μία ψημαχία. Ο Καραϊσκάκης σηκώνεται από το κρεβάτι, ανεβαίνει στο άλογο και τρέχει να τη σταματήσει. Γιατί έτσι έκανε πάντα. Μπροστά, πρώτος, εκεί που πέφτουν τα βόλια. Μία σφαίρα τον βρίσκει στο υπογάστριο. Η ζωή του κλείνει κύκλο με μαύρο χιούμορ που ούτε ο ίδιος δεν θα τολμούσε να γράψει. Ξεκίνησε τον πόλεμο το 1821 με μία σφαίρα ανάμεσα στα σκέλια, στο Κομπότι. Τον τελειώνει το 1827 με μία σφαίρα σχεδόν στο ίδιο σημείο. Ο Κολοκοτρώνης του είχε γράψει να φυλάγεται. Το βόλι, έλεγε, κυνηγάει τους αρχηγούς. Κι αν χαθείς εσύ, χάνεται ο αγώνας στη στερεά. Η επιστολή έφτασε. Πολύ αργά. Στο νεκροκρέβατο, ο Καραϊσκάκης κάνει όλα όσα περιμένεις από έναν εθνικό ήρωα. Συμβουλεύει με δάκρυα τους συμπολεμιστές του να μείνουν ενωμένοι. Υπαγορεύει τη διαθήκη του. Αγωνιά για την Αθήνα. Και μετά κάνει και το ένα που δεν περιμένεις. Ο Κασομούλης, αυτόπτης μάρτυρας, κατέγραψε την τελευταία φράση που φώναξε προς τους εχθρούς καθώς έπεφτε χτυπημένος. Κλάστε μου τώρα τον Μπούτζον! Πέθανε τα ξημερώματα της 23ης Απριλίου 1827, ανήμερα του Αγίου Γεωργίου, τη μέρα της γιορτής του. Τον έθαψαν στη Σαλαμίνα. Όταν το έμαθε ο Κολοκοτρώνης, λένε πως κάθισε σταυροπόδι και μυρολόγησε σαν γυναίκα. Την επόμενη κιόλας μέρα, οι Κόχραν και Τσόρτς εκτέλεσαν το σχέδιο που εκείνος πολέμησε μέχρι την τελευταία του πνοή, με τοπική επίθεση στην ανοιχτή πεδιάδα του Ανάλατου. Ήταν σφαγή. Το ιππικό του Κιουταχή θέρισε τους Έλληνες. Η εκστρατεία της Αθήνας κατέρευσε. Η Ακρόπολη παραδόθηκε. Ο πιο βρωμόστομος άνθρωπος της Επανάστασης ήταν, όπως αποδείχθηκε, το μόνο πράγμα που την κρατούσε όρθια. 200 χρόνια μετά τον έχουμε καθαρίσει. Άγαλμα, γήπεδο, οδοί, σχολικές γιορτές. Έναν Καραϊσκάκη αποστηρωμένο, χωρίς το χούι του, χωρίς τη σπηλιά, χωρίς τη μάνα, χωρίς τον θυμό. Μόνο που ο αληθινός, ο μπάσταρτος, ο βλάστημος, ο καταδικασμένος είναι αυτός που ανέβηκε από φορείο εξορίας σε αρχιστρατηγία και από τη σπηλιά ενός διωγμένου παιδιού στο πάνθεον ενός έθνους. Οπότε το ερώτημα μένει σε εσάς. Ποιον ήρωα προτιμάτε? Το αψεγάδια στο άγαλμα ή τον άνθρωπο που η ιστορία χρειάστηκε ακριβώς όπως ήταν, με μπιπ και όλα? Αν σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας για περισσότερες μικρές πραγματικές ιστορίες.